πω ονόματα, γιατί θα με πυροβολήσουν από το Μέγκα. Είναι ένα πιστόλι εκεί στη γωνία. Αυτός που αναδεικνύεται νικητής στο τεστ δημιουργικότητας και επομένως θα εξασφαλίσει τη θέση του στην κορυφαία εξάδα είναι ο Μιχάλης. Στην αυριανή δοκιμασία θα είναι αντίπαλοι ο Μανώλης, ο Ιερεμίας και ο Γιάννης. Το καλύτερο πιάτο το έφτιαξε ο Μιχάλης που είχε τη δυσκολία με το ορθίκι. Ο Μιχάλης, ναι, και πράγματι είχε μόνο 10 υλικά να φτιάξει 2 πιάτα. Και 2 πιάτα, όχι απλά πιάτα. Τη σοκολάτα την έκανε σουφλέ. Όχι, την έκανε brownies. Αν και βέβαια δεν ήταν η σοκολάτα που πραγματικά περίμενε, γιατί ήταν γάλακτος. Ενώ το brownies θα ήθελε μια δηλαδή πιο πικρή σοκολάτα. Δείτε λίγο πώς έχει γίνει ο ζωμός με τη μοτσαρέλα. Βεβαίως. Και τη μοτσαρέλα τη θέλει σφιχτή. Περνάμε στο στήσιμο λοιπόν. Έχω χρησιμοποιήσει το λάδι, υποτίθεται βασιλικό. Έχω κάνει ουσιαστικά μπλανσάρισα το βασιλικό για να μην χάσει το χρώμα του. Και από εκεί και πέρα έχω βάλει ελαιόλαδο και το έχω περάσει από τον blender. Δεν κατάλαβα τίποτα. Το έχω πει πολύ γρήγορα. Πήρες το πέστο και δεν το έκανες. Πήρα το βασιλικό και το έκανες σήμερα. Λοιπόν, παίρνουμε το βασιλικό. Το μπλανσάρουμε. Σκέφτομαι, αλλά λέω. Γιατί. Για πες. Για πες. Το μπλανσάρω ενώ το έβρασα. Ναι. Πολύ γρήγορα όταν ήταν βραστό το νερό. Το τραβάω, το παγώνω αυτόματα και από εκεί και πέρα το βάζουμε στο blender με ελαιόλαδο, το χτυπάμε και βγάζουμε ένα αρωματικό λάδι. Μάλιστα. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε με οποιοδήποτε. Είτε μπορεί να είναι αυτό άνηθο, είτε μπορεί να είναι σέλινο, οτιδήποτε θέλουμε να δώσουμε άρωμα. Πάρα πολύ ωραία. Θυμάρι, οτιδήποτε. Κάνουμε και το εφέ μας. Βεβαίως. Crispy φιλετάκι κοτόπουλο από μπούτι σε χαμηλή φωτιά, γι' αυτό έχουμε το effect crispy. Και μπούτι για ποιο λόγο, γιατί συνήθως το φιλέ, το κοτόπουλο, ας πούμε. Σαν τις άδικες κατάρρες θα τριγυράτε πίσω από τον άνθρωπο. Σαν τα όρια. Γιάννη μου δεν είναι. Σας μίλησε κάτι, μήπως. Για να πάμε. Απα, ντροπή. Ήρθε ο άνθρωπος να μας μαγειρέψει. Σαν τους κέφαλους. Στο ψωμί. Σταυρομόνε. Θα πάτε, περιμένετε. Και η σάλτσα η οποία κάνει και λαχανικό, συνοδευτικό, Βεβαίως. Μάλιστα, κολοκυθάκι, το ντοματίνι, το ζωμό, το κοτόπουλο και τη μοτσαρέλα. Ελάτε. Γιάννη μου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν προλάβουμε, μάλλον θα βάλω κι άλλα. Έμα και εσύ τσιγκούνι έφερες σε λίγα τώρα να φάμε μόνο εγώ του Καρέζος. Σε έχω φτιάξει έξτρα, τα έχω βάλει εκεί μέσα γιατί ήμουν βέβαιος ότι δεν θα καταφέρετε. Μπορείτε να δοκιμάσετε. Γιάννη, στη συνέχεια θα δείξουμε τι γίνεται και μέσα στο σπίτι. Ναι, τώρα να δούμε τι γίνεται στο δικό μας σπίτι. Και έχω μάθει ότι έχεις πει πολλά. Οι συμπαίκτες μου είπαν πολλά, όχι εγώ. Εσύ όχι. Άρα για σένα είπανε κάτι. Μάλιστα. Τι είναι αυτή η nouvelle cuisine. Ποιο νιβέλ δεν γίνεται. Πάμε στα καλά εστιατόρια να φάμε, σου βάζουν μια μισή γαρίδα, ένα κολοκύθι και ένα ντοματίνι και υποτίθεται έφαγες. Και μετά πρέπει να πας σπίτι να κάνεις μια τηγανιά πατάτας για να στανιάρεις. Να σου πω κάτι, ήταν απλό όμως, δεν είναι πολύ... Πανεύκολο είναι, αλλά δεν τη λες και μερίδα τώρα αυτή. Μην τρελαθούμε. Καλή σας μέρα κυρίες και κύριοι.